Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν, θέλω σε αυτό το βίντεο να αναδείξουμε ένα προϊόν το οποίο, πιστέψτε με, όσοι το έχουν δοκιμάσει, είναι απίστευτο. Στεγνό καθάρισμα. Πιστεύω πως είναι ένα προϊόν το οποίο θα πρέπει να υπάρχει στο αυτοκίνητο του καθενός. Σε κάθε ταξίδι που μπορεί να πάει, αυτό που όλοι φοβούνται, ειδικά το καλοκαίρι, τα μυγάκια. Έχω πει πως τα προϊόντα πάντα θέλω να τα δοκιμάζω σε σκληρές συνθήκες. Έχω ένα Ford μπροστά μου τώρα, το οποίο είναι, πιστέψτε να το δείτε, πάρα πολύ λερωμένο. Και όχι μόνο πάρα πολύ λερωμένο, είναι και πάρα πολύ καιρό. Άρα, όταν θέλω να σας δώσω κάποιες αποδείξεις, πάντα προσπαθώ να τα δοκιμάσω και να σας τα δείξω σε σκληρές συνθήκες. Το υλικό έχει φτιαχτεί στην ουσία για να σκουπίζουμε το αυτοκίνητο ή να το πλύνουμε, ας πούμε, στεγνά, όταν το αυτοκίνητο υποτίθεται είναι 1, 2, 3 μέρες το πολύ άπλυτο, όταν πιάνει μια σκονίτσα. Ή αυτό που λέω, το πιο σημαντικό, είναι από τα μυγάκια. Πάμε να δούμε πρώτα. Λοιπόν, κοιτάτε τώρα να δείτε εδώ. Για τι δυσκολία μιλάμε. Πάμε όμως να το κάνουμε πράξη. Θα κοιτάξω όμως πρώτα να ακουμπήσω την κάμερα. Λοιπόν, να γυρίσω. Πάμε να το δούμε μαζί τώρα καλύτερα. Λοιπόν, τσεκάζουμε κανονικά. Εδώ εννοείται ότι θα χρειαστούμε λίγο υλικό παραπάνω, επειδή είναι πάρα πολύ καιρό άπλυτο. Άρα, όπως σας είπα, θέλω πάντα να δοκιμάζουμε τα υλικά μας σε πολύ σκληρές συνθήκες. Λοιπόν, αυτό το οποίο το κάνει ξεχωριστό είναι ότι την ώρα που καθαρίζουμε δεν δημιουργεί γκρατζουνιές ή αράχνες. Δηλαδή πιστεύω εδώ ότι το αυτοκίνητο αυτό πρέπει να είναι άπλυτο 3 μήνες, 4. Φανταστείτε πόσο ταλαιπωρία είναι, ακόμα και με πλύσιμο σωστό, είναι να φύγουν όλα αυτά. Και όπως είπα, είναι το υλικό που όταν έρχεται σε επαφή με την τριβή δεν δημιουργεί γκραζουνιές ή ακόμα και αράχνες. Είναι αυτό το υλικό που θα σου λύσει τα χέρια όταν πηγαίνεις σε ένα ταξίδι και έχεις πρόβλημα με τα μυγάκια. Πλένουμε τοπικά, καθαρίζουμε Φανταστείτε πόση ώρα εδώ τρίβω
και αγγίζεις την επιφάνεια και νομίζεις ότι είναι περασμένο με κάποιο κερί. Πάμε να το δούμε και πιο πάνω και να δείξουμε τις διαφορές. Κοιτάτε να δείτε. Για τη βρωμιά μιλάμε. Άρα γι' αυτό και λέω ότι πάντα μου αρέσει τα υλικά να τα δοκιμάζουμε σε συνθήκες δύσκολες, όχι εύκολες. Λοιπόν, θα δούμε το φανάρι, θα δούμε προφυλακτήρα και το καπό που ήδη έχω φτιάξει. Χωρίς να κόψουμε το βίντεο καθόλου. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Κοιτάτε να δείτε τώρα εδώ, είναι σαν να το έχουμε περάσει και κοιτάτε από εδώ. Πάμε να δούμε τώρα. Κοιτάτε το φανάρι και προφυλακτήρας και το υπόλοιπο. Λοιπόν, θέλω όμως να κάνουμε όπως είμαστε, να πάμε στο αυτοκίνητό μου. Το αυτοκίνητο έχει ταξιδέψει 1600 χιλιόμετρα. Τα μυγάκια είναι κολλημένα, δηλαδή από το Σάββατο και έχουμε Δευτέρα. Κοιτάτε να δείτε. Πώς λειτουργεί το υλικό, με πόση ευκολία, και το βάζω, δηλαδή καθαρίζω στην ουσία ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι γυαλισμένο. Κοιτάτε να δείτε πως τα μυγάκια ξεκολλάνε. Μιλάμε αυτή τη στιγμή για θερμοκρασία μεγάλη. Άρα αυτό που θέλω να αναδείξω είναι ακόμα ότι και το υλικό που πέφτει πάνω στο βερνίκι σε μεγάλη θερμοκρασία δεν αποτελεί κίνδυνο. Λοιπόν, κοιτάτε να δείτε πως καθαρίζει. Πάμε να δούμε και στο παρμπρίζ. Βλέπετε τι συμβαίνει. Μιλάμε για μεγάλη θερμοκρασία αυτή την ώρα και πάμε να καθαρίσουμε Κοιτάτε πόσο εύκολα φεύγουν τα μυγάκια που υπάρχουν πάνω στο παρμπρίζ. Και όλα αυτά τα κάνουμε όπως βλέπετε πρόχειρα. Λοιπόν, στην ουσία σας δείχνω δύο αυτοκίνητα με πολύ σκληρές συνθήκες. Καλή συνέχεια.